Στα 79 μου χρόνια πίστευα ότι το βιβλίο της ζωής μου είχε ήδη γραφτεί και οι σελίδες του είχαν αρχίσει να κυτρινίζουν από τον χρόνο. Νομίζεις πως όταν φτάνεις σε αυτή την ηλικία έχεις δει όλα τα χρώματα του κόσμου, έχεις ακούσει όλες τις μελωδίες και έχεις νιώσει κάθε πιθανό πόνο ή χαρά. Πιστεύεις ότι η μοίρα δεν έχει πια κρυμμένους άσους στο μανίκι της, κι όμως η ζωή έχει έναν περίεργο τρόπο να σου υπενθυμίζει ότι είσαι μαθητής μέχρι την τελευταία σου ανάσα. Αυτό που συνέβη εκείνη, την απλή, κατά τα άλλα, τρίτη, δεν ήταν κάτι βίαιο ή εξωπραγματικό με την πρώτη ματιά. Ήταν μια στιγμή απόλυτης, κρυστάλλινης συνειδητοποίησης που έσχισε τη σιωπή της ύπαρξής μου σαν μια κραυγή που έβγαινε από τα βάθη της ψυχής μου, παρόλο που τα χείλη μου παρέμεναν ερμητικά κλειστά. Πριν σας διηγηθώ πως μία μικρή ανακάλυψη μέσα στο ίδιο μου το σπίτι ανέτρεψε όσα θεωρούσα δεδομένα για δεκαετίες, θα ήθελα να σας ζητήσω κάτι. Αν αυτή η ιστορία σας κάνει να αναρωτηθείτε για τις δικές σας σχέσεις και τον τρόπο που βλέπετε τους ανθρώπους γύρω σας, θα ήταν μεγάλη μου χαρά να κάνετε ένα like στο βίντεο και να το μοιραστείτε με κάποιον που ίσως χρειάζεται μια στιγμή αναστοχασμού. Εγγραφείτε στο κανάλι μας για να συνεχίσουμε να εξερευνούμε μαζί τις αθέατες πλευρές της ανθρώπινης ψυχής. Η υποστήριξή σας είναι το κίνητρό μας για να φέρνουμε στο φως ιστορίες που μιλούν στην καρδιά και όχι μόνο στις αισθήσεις. Σας ευχαριστώ που είστε μέρος αυτής της διαδρομής. Η ζωή μου τα τελευταία χρόνια είχε αποκτήσει έναν ρυθμό αργό, σχεδόν τελετουργικό. Ξυπνούσα πάντα την ίδια ώρα, έφτιαχνα τον καφέ μου ακούγοντας τον ήχο του μπρίκιου και κοιτούσα έξω από το παράθυρο τις σκιές των δέντρων που άλλαζαν σχήμα καθώς ο ήλιος ανέβαινε. Το σπίτι ήταν γεμάτο από αντικείμενα που κουβαλούσαν μνήμες, το παλιό ρολόι του τοίχου, η πολυθρόνα που είχε αρχίσει να φθήρεται, οι στίβες από βιβλία που δεν είχα πια την υπομονή να διαβάσω ολόκληρα. Ζούσα σε μια κατάσταση συναισθηματικής σκόνης. Όλα ήταν τακτοποιημένα, ήσυχα, αλλά κάπως θαμπά. Ο γιος μου, ο Αλέξανδρος, με επισκεπτόταν κάθε Κυριακή. Οι επισκέψεις του ήταν ευγενικές, τυπικές, γεμάτες από εκείνη την προσεκτική στοργή που έχουν τα παιδιά προς τους γονείς όταν νιώθουν ότι οι κόσμοι τους δεν τέμνονται πια. Μου μιλούσε για τη δουλειά του, για τις υποχρεώσεις, για τα νέα της πόλης. Εγώ έγνεφα, χαμογελούσα και ένιωθα την απόσταση να μεγαλώνει. Δεν ήταν ότι δεν με αγαπούσε. Ήταν ότι και οι δύο είχαμε αποδεχτεί τη σιωπή ως τον μοναδικό τρόπο επικοινωνίας που μας είχε απομείνει. Είχαμε γίνει δύο ξένοι που μοιράζονταν το ίδιο επώνυμο και μερικές παλιές φωτογραφίες. Εκείνη την ημέρα αποφάσισα να καθαρίσω ένα παλιό μπαούλο στο υπόγειο. Δεν ήταν μια ανάγκη για τάξη, αλλά μια ξαφνική όθηση να αγγίξω κάτι από το παρελθόν. Ίσως για να βεβαιωθώ ότι υπήρξα κάποτε νέος, γεμάτος όνειρα και ορμή. Μέσα σε εκείνο το μπαούλο, κάτω από παλιά παλτά και κυτρινισμένες εφημερίδες, βρήκα ένα δερμάτινο σημειωματάριο. Δεν ήταν δικό μου, ήταν της γυναίκας μου, της Ελένης, που είχε φύγει από τη ζωή πριν από 10 χρόνια. Η Ελένη ήταν ένας άνθρωπος της προσφοράς. Πάντα στη σκιά, πάντα εκεί για να στηρίξει εμένα και τον Αλέξανδρο, την θεωρούσα δεδομένη. Το λιμάνι μου, τη σταθερά μου. Ποτέ δεν είχα αναρωτηθεί τι σκεφτόταν εκείνη τις ώρες που εγώ ήμουν απορροφημένος από τη δουλειά μου ή τις δικές μου ανησυχίες. Ανοίγοντας τις σελίδες, το χέρι μου έτρεμε. Δεν ήταν ένα ημερολόγιο γεγονότων, ήταν ένα ημερολόγιο παρατηρήσεων για μένα. Καθώς διάβαζα, ένιωθα το έδαφος να χάνεται κάτω από τα πόδια μου. Η Ελένη έγραφε για τις στιγμές που με κοιτούσε να κοιμάμαι και έβλεπε την κούραση που εγώ αρνούμουν να παραδεχτώ. Έγραφε για τις φορές που της μιλούσα απότομα και εκείνη επέλεγε να μου απαντήσει με σιωπή. Όχι γιατί δεν είχε τι να πει, αλλά γιατί ήξερε ότι ο θυμός μου ήταν απλώς φόβος μεταμφιεσμένος. Αλλά αυτό που με έκανε να ουρλιάξω εσωτερικά, αυτό που με συγκλώνησε στη θέμελα, ήταν μια καταχώρηση από το 1985. «Σήμερα ο Γιώργος γύρισε σπίτι και δεν με κοίταξε καν στα μάτια», έγραφε. Μου μίλησε για την προαγωγή του, για την επιτυχία του, του χαμογέλασα και του είπα συγχαρητήρια. Αλλά αυτό που ήθελα να του πω ήταν ότι σήμερα φοβήθηκα. Φοβήθηκα ότι αν συνεχίσει να κοιτάζει μόνο την κορυφή του βουνού, θα ξεχάσει πώς είναι να περπατά στο χώμα μαζί μου. Τον αγαπώ τόσο πολύ που επιλέγω να είμαι ο καθρέφτης του, ακόμα κι αν εκείνος βλέπει μόνο το είδωλό του και ποτέ το γυαλί που τον κρατάει. Διάβασα εκείνες τις λέξεις ξανά και ξανά. Για 50 χρόνια νόμιζα ότι ήμουν ο πρωταγωνιστής, ο προστάτης, ο ισχυρός. Και σε μια στιγμή, στα 79 μου, κατάλαβα ότι ήμουν ένας άνθρωπος που περπατούσε τυφλός δίπλα σε έναν άγγελο. Η Ελένη με έβλεπε με μια διάβγεια που εγώ δεν είχα ποτέ για εκείνη. Είχε θυσιάσει τη δική της φωνή για να μην ταράξει τη δική μου αυτοπεποίθηση.
Η κραυγή που ένιωσα μέσα μου ήταν η κραυγή της μεταμέλειας, της συντριβής του εγώ μου. Πώς μπόρεσα να είμαι τόσο παρόν και ταυτόχρονα τόσο απόν? Η συνειδητοποίηση αυτή δεν έμεινε μόνο στο παρελθόν. Μετέφερε το βάρος της στο παρόν, στη σχέση μου με τον Αλέξανδρο. Κατάλαβα ότι έκανα στο γιο μου το ίδιο που είχα κάνει στην Ελένη. Τον κοιτούσα, αλλά δεν τον έβλεπα. Τον άκουγα, αλλά δεν τον ένιωθα. Είχα χτίσει έναν τοίχο από πρέπει και επιτεύγματα, περιμένοντας από εκείνον να είναι η συνέχεια της δικής μου εικόνας, αντί να τον αφήσω να είναι ο εαυτός του. Το απόγευμα εκείνης της ημέρας, ο Αλέξανδρος ήρθε για την καθιερωμένη του επίσκεψη. Καθόμασταν στο σαλόνι, ο καθένας με το δικό του ποτήρι νερό, και η σιωπή ήταν πάλι εκεί, βαριά και γνώριμη. Τον κοίταξα. Είδα το ίδιο βλέμμα που περιέγραφε η Ελένη για μένα, ένα βλέμμα κουρασμένο, κρυμμένο πίσω από την ευγένεια. «Αλέξανδρε», του είπα, και η φωνή μου ακούστηκε ξένη στα ίδια μου τα αυτιά. Με κοίταξε ξαφνιασμένος. «Ναι, πατέρα». «Δεν σου ζήτησα ποτέ συγγνώμη», συνέχισα. Η έκπληξη στο πρόσωπό του ήταν σχεδόν οδυνηρή. «Για ποιο πράγμα?» «Γιατί νόμιζα ότι το να είμαι πατέρας σήμαινε να σου δείχνω τον δρόμο, ενώ θα έπρεπε απλώς να περπατάω δίπλα σου. Γιατί σε έβλεπα σαν μια δική μου εκκρεμότητα και όχι σαν έναν άνθρωπο που έχει τη δική του φωνή, τους δικούς του φόβους, τη δική του σιωπή». Δεν υπήρξε δράμα, δεν υπήρξε αγκαλιά με λυγμούς. Υπήρξε μόνο μία μακρά, βαθιά ανάσα από την πλευρά του. Είδα τους ώμους του να χαλαρώνουν, σαν να του είχα αφαιρέσει ένα βάρος που κουβαλούσε χρόνια χωρίς να το ξέρει. «Σε ευχαριστώ, πατέρα», είπε μόνο. Και σε εκείνο το «ευχαριστώ» ένιωσα ότι η απόσταση άρχισε επιτέλους να μικραίνει. Τις επόμενες ώρες δεν μιλήσαμε για δουλειές ή για νέα. Μιλήσαμε για την Ελένη. Του διάβασα κάποια αποσπάσματα από το σημειωματάριο. Μιλήσαμε για τις δικές του ανασφάλειες, για το πώς νιώθηκε εκείνος κάποιες φορές αόρατος μέσα στις υποχρεώσεις του. Ήταν η πρώτη φορά που δεν ήμασταν πατέρας και γιος με την αυστηρή ιεραρχία των ρόλων, αλλά δύο άνθρωποι που προσπαθούσαν να καταλάβουν ο ένας τον άλλον. Στα 79 μου νόμιζα πως τα είχα δει όλα, αλλά αυτό που είδα εκείνη την ημέρα ήταν ο ίδιος μου ο εαυτός, απογυμνωμένος από τις ψευδαισθήσεις του. Κατάλαβα ότι η πραγματική ζωή δεν συμβαίνει στις μεγάλες αποφάσεις ή στις σημαντικές ημερομηνίες. Συμβαίνει εκεί που η καρδιά σου συναντά την καρδιά του άλλου, χωρίς προκαταλήψεις, χωρίς εγωισμό. Συμβαίνει όταν έχεις το θάρρος να πεις «δεν ήξερα» και «σε βλέπω». Η ιστορία μου δεν τελειώνει με μια μεγάλη αλλαγή στον κόσμο. Τελειώνει με ένα ήσυχο βράδυ σε ένα σπίτι που δεν είναι πια γεμάτο σκόνη, αλλά γεμάτο από μια νέα, εύθραυστη ειλικρίνεια. Το μπαούλο στο υπόγειο έκλεισε, αλλά η ψυχή μου άνοιξε. Και ίσως αυτό να είναι το μοναδικό πράγμα που έχει σημασία στο τέλος της διαδρομής. Συχνά αναρωτιέμαι πόσες Ελένες υπάρχουν στη ζωή του καθενός μας. Πόσες σιωπές δέχεστε ως δεδομένες. Πόσες φορές κοιτάζετε τους ανθρώπους σας και βλέπετε μόνο αυτό που θέλετε εσείς να δείτε. Μην περιμένετε να φτάσετε στα 79 για να ανακαλύψετε το σημειωματάριο της ζωής σας. Η κραυγή που ένιωσα εγώ ήταν μια κραυγή αφύπνισης. Μια υπενθύμηση ότι ποτέ δεν είναι αργά για να γίνουμε λίγο πιο ανθρώπινοι, λίγο πιο παρόντες. Φεύγοντας από αυτό το βίντεο, θα ήθελα να σας αφήσω με μια ερώτηση που με βασανίζει, αλλά και με λυτρώνει κάθε μέρα. Αν σήμερα ήταν η τελευταία σας σελίδα, θα είχατε το θάρρος να την γράψετε με απόλυτη αλήθεια ή θα αφήνατε τη σιωπή να καλύψει όσα δεν τολμήσατε να πείτε. Η απάντηση δεν βρίσκεται στα λόγια, αλλά στις πράξεις σας από εδώ και πέρα. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Η ιστορία μου είναι πια και δική σας. Φροντίστε τις συνδέσεις σας, εκτιμήστε τις σιωπές και πάνω απ' όλα μην σταματήσετε ποτέ να αναζητάτε την ουσία πίσω από το προφανές. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά και να θυμάστε, η ζωή είναι πάντα έτοιμη να μας εκπλήξει, αρκεί να έχουμε τα μάτια της ψυχής μας ανοιχτά